Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου σε ένα χριστουγεννιάτικο επεισόδιο που θα σας δείξω πώς να στολίσετε το δέντρο σας βήμα-βήμα. Ακόμη και αν το έχετε ήδη στολίσει, με το συγκεκριμένο οδηγό, πολύ πιθανό να γλιτώσουμε διάφορες παρατυπίες που πιθανό να έχουν γίνει. Στο τέλος του βίντεο θα έχετε συλλέξει όλα τα μυστικά για το τέλειο δέντρο που θα ζηλέψει και ο κάθε επαγγελματίας διακοσμητής. Πριν καν αγγίξουμε στολίδια και φωτάκια, ξεκινάμε από τα βασικά. Τη θέση του δέντρου. Πού θα στήσουμε το δέντρο μας? Ιδανικά πρέπει να στηθεί σε ένα σημείο που δεν θα εμποδίζει τη διέλευση και αν είναι δυνατόν να φαίνεται και από το παράθυρο, ακόμη καλύτερα. Ασφάλισε καλά τη βάση του δέντρου. Ακόμη και αν η βάση του δέντρου δεν σου αρέσει, αισθητικά δεν είναι κάτι όμορφο, μη σε ανησυχεί. Ένα κομμάτι ύφασμα, ένα καλάθι ή μερικά κουτιά τυλιγμένα σαν δώρα μπορούν να διορθώσουν την κατάσταση. Αφού στήσαμε λοιπόν το δέντρο μας, ξεκινάμε με το φούσκωμα και το άπλωμα των κλαδιών. Είναι σημαντικό να ανοίξετε πολύ καλά τα κλαδιά, ούτως ώστε να δείχνει πλούσιο και γεμάτο. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο μυστικό για ένα επαγγελματικό αποτέλεσμα. Όσο πιο καλά δουλέψετε σε αυτό το στάδιο με το δέντρο σας, τόσο πιο ωραίο θα είναι το αποτέλεσμα στο τέλος. Αφού λοιπόν φτιάξαμε και το δέντρο μας, τα κλαδάκια μας τα ανοίξαμε, προχωράμε στο επόμενο στάδιο που είναι τα φωτάκια. Και το μυστικό εδώ είναι ένα, το βάθος. Μην τα περνάς μόνο γύρω στο δέντρο, αλλά τοποθέτησε και μέσα στα κλαδιά φωτάκια, κάλυψε τα καλώδια σου τόσο ώστε να μην φαίνονται και το αποτέλεσμα θα είναι μαγικό. Η γενική οδηγία είναι περίπου 100 λαμπάκια ανά 30 εκατοστά ύψους δέντρου. Βέβαια όσο περισσότερα τόσο το καλύτερο. Και αφού τοποθετήσαμε τα φωτάκια μας, ήρθε η σειρά για τις κορδέλες και τις γυρλάντες. Οι κορδέλες και οι γυρλάντες μπορούν να τοποθετηθούν με διάφορους τρόπους. Μπορούμε να τις ρίξουμε σαν καταράχτη κάθετα στο δέντρο. Μπορούμε να τις περάσουμε σπυροειδώς γύρω από τα κλαδιά. Μπορούμε επίσης να πάρουμε κομμάτια από κορδέλες ή γυρλάντες και να τις τοποθετήσουμε στο βάθος στα κλαδιά μας. Οι γυρλάντες είτε είναι πράσινες, είτε χρυσές, είτε από φύλλα, είτε από ξύλα, είτε από βελούδο, οποιοδήποτε και αν είναι το υλικό τους, δίνουν ένταση και βάθος και κάνουν το δέντρο να μοιάζει πιο πλούσιο. Και φτάσαμε σε αυτό που ονομάζω κερασάκι στην τούρτα. Όπως είναι το κερασάκι για την τούρτα που μπαίνει τελευταίο, έτσι είναι και το τόπερ μας για το δέντρο μας. Είτε είναι αστέρι, είτε είναι ένας άγγελος, είτε ακόμη και ένα σκουφί Άγιο Βασίλη, είτε είναι κάποιο άλλο διακοσμητικό στοιχείο, είναι σημαντικό να μπει τελευταίο και να δώσει το χαρακτήρα όλης της διακόσμησης. Συνηθίζεται το αστέρι να το τοποθετεί το μικρότερο παιδί της οικογένειας. Καλό είναι να τηρούμε τις παραδόσεις. Για το τέλος κράτησα μερικά tips με μικρές ιδέες για να δώσεις προσωπικότητα στο δέντρο σου. Χρησιμοποίησε παλιά στολίδια που σου θυμίζουν τα παιδικά σου χρόνια ή ακόμη κάποια χειροποίητα, κάποια στολίδια που έχεις φέρει από ταξίδια σου από το εξωτερικό ή ακόμη μπορείς να δημιουργήσεις μόνος σου όμορφες μπάλες με κάποιο παιχνιδάκι που αγαπούσες παλιά ή κάποια κοχύλια από το τελευταίο σου ταξίδι ή ακόμη φωτογραφίες των παιδικών σου χρόνων, των δικών σου ή των παππούδων σου. Κάθε δέντρο πρέπει να έχει ιστορία και αυτό είναι που το κάνει μοναδικό. Και κάπου εδώ ολοκληρώνουμε τον απόλυτο οδηγό για το τέλειο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ακόμη και αν έχεις ήδη στολίσει, που είναι πολύ πιθανό, ίσως βρεις κάποιες λεπτομεριούλες που θα κάνουν το δέντρο σου να δείχνει ακόμη πιο όμορφο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, πάτα like, κάνε εγγραφή και γράψε μου στα σχόλια τι στυλ δέντρο έχεις εσύ φέτος.
Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, σου εύχομαι από καρδιάς καλά Χριστούγεννα!